Ο κύριος Φραγκίσκος Ριγόπουλος είναι υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης Χαλκιδικής με τον συνδυασμό Ανταρσία στην Κεντρική Μακεδονία. Ο κύριος Ριγόπουλος ανέλησε, κυρίες και κύριοι, τους στόχους αλλά και τις προτεραιότητες του συνδυασμού του για τη Χαλκιδική. Ας δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Η αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων και κυρίως της ανεργίας βρίσκεται στην ατζέντα του συνδυασμού Ανταρσία στην Κεντρική Μακεδονία με υποψήφιο περιφερειάρχη τον Θανάση Αγαπητό. Οι θέσεις μας σαν σχήμα Ανταρσία στην Κεντρική Μακεδονία εστιάζουν γενικότερα στα προβλήματα ολόκληρου του ελληνικού λαού, στα προβλήματα όπως έχουν έρθει από την κεντρική πολιτική σκηνή, από τις πολιτικές επιλογές των τελευταίων ετών, τόσο από τις κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, όσο και από τις συγκυβερνήσεις μαζί με Δημάρ και Τρόικα. Οι θέσεις μας έχουν να κάνουν με τους αγώνες που είναι σε θέση να κάνει ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολλά τα μέτωπα τα οποία χτυπούν καθημερινά τους συμπολίτες μας. Η ανεργία, η φτώχεια, η εξαθλίωση και το γεγονός ότι δεν φαίνεται να υπάρχει ελπίδα έχοντας τους ίδιους και τους ίδιους πάνω το κεφάλι μας σε θέσεις εξουσίας, κάτι που ελπίζουμε να αλλάξει και με τις επερχόμενες εκλογές και με τις ευρωεκλογές και με τις βουλευτικές εκλογές που θα έρθουν, αλλά κυρίως με το γεγονός ότι πρέπει να το πάρουμε απόφαση και να βγούμε όλοι στους δρόμους να αγωνιστούμε για αυτά που μας έχουν στερήσει και για αυτά που πραγματικά δικαιούμαστε. Ο υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης Χαλκιδικής Φραγκίσκος Ριγόπουλος υποστηρίζει πως ο θεσμός της περιφερειακής αυτοδιοίκησης δεν θα πρέπει να συνδέεται στενά με την κυβέρνηση και τον εκάστοτε κομματικό μηχανισμό. Ο θεσμός της περιφέρειας αυτή τη στιγμή, όπως έχει γίνει, είναι σαν μικρές κυβερνήσεις, τοπικές κυβερνήσεις. Ο Καλλικράτης έδιωξε το τοπικό χαρακτήρα από τις περιφερειακές εκλογές. Έχει φτιάξει μικρά κρατήδια τα οποία και είναι πολύ δύσκολο να τα ελέγξει κάποιος, να μπορέσει να κάνει σωστή δουλειά, πραγματικά σωστή δουλειά κάποιος, αλλά επίσης δεν είναι και ανεξάρτητα ώστε να μπορέσουν να βάλουν το δικό του στίγμα όπως ανεξάρτητα θέλουν οι τοπικοί φορείς και οι πολίτες κάθε περιοχής. Είναι δηλαδή εξαρτώμενα οικονομικά και πολιτικά από την κεντρική πολιτική σκηνή και δεν μπορούν να κάνουν βήμα χωρίς να πάρουν το OK από τους πολιτικούς προϊστάμενους τους. Δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να λειτουργήσουν αυτόνομα και αυτό φαίνεται και από το προεκλογικό λόγο των νυν τοπικών αρχών που λένε ότι ακούμε τον κύριο Τζιτσικώστα να ανήπτει τα σχήρας του, να λέει συνεχώς ότι εγώ δεν έχω ευθύνη για το ένα, εγώ δεν έχω ευθύνη για το άλλο, αλλά έκανα έργα. Δηλαδή ουσιαστικά μας λένε ότι αυτή τη στιγμή η περιφέρεια είναι υπεύθυνη μόνο για τους δρόμους και για τα δημόσια έργα, για τίποτα άλλο. Δεν γίνεται ο θεσμός της περιφέρειας, του Περιφερειακού Συμβούλου ή του Περιφερειάρχη ή του Αντιπεριφερειάρχη αντίστοιχα να έχει να κάνει μόνο με το πού θα γίνουν δρόμοι, με το πότε θα γίνουν δρόμοι και ποιους θα εξυπηρετούν αυτά τα έργα. Είναι γενικότερη ευθύνη που έχουν αυτές τις θέσεις, είναι πολιτική ευθύνη που έχουν αυτές τις θέσεις και πρέπει σε κάποια φάση αυτή η ευθύνη να πάει σε αυτούς που τους αντιστοιχεί. Πρόσφατα απάντησε ο κύριος Τζιτσικώστας, συγκεκριμένα αναφέρω συνέχεια αυτόν γιατί είναι ο νυν Περιφερειάρχης, απάντησε ο κύριος Τζιτσικώστας ότι για το θέμα των μεταλλίων, ας πούμε, που είναι το νούμερο ένα πρόβλημα στην περιοχή μας αυτή τη στιγμή, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Απ' την άλλη, βέβαια, έχουμε το άλλο άκρο. Συγκεκριμένους υποψήφιους να λένε ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα, ότι μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Σίγουρα η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Σίγουρα ο κύριος Τζιτσικώστας θα μπορούσε να έχει πάρει θέση για τα μεταλλεία ανοιχτή, να μην περιμένει λίγες εβδομάδες πριν τις εκλογές ώστε να πάρει θέση. Και θεωρώ ότι μπορούσε πολύ καλύτερα και ο ίδιος και οι υπόλοιποι υποψήφοι που έχουν σε εκλογές να έχουν πάρει θέση για τα σημαντικά ζητήματα της περιοχής μας πολύ πριν τις εκλογές. Δεν μπορεί να εμφανίζονται τώρα τον Μάιο του 2014 με ξεκάθαρες και σαφείς θέσεις που δεν είναι και τόσο ξεκάθαρες, αλλά τέλος πάντων για όλα τα προβλήματα της Χαλκιδικής και τόσο καιρό να είναι εξαφανισμένοι. Δεν μπορεί για 3,5 χρόνια περίπου ήταν ο κύριος Τζιτσικώστας μετά τον συνάδελφο τον κύριο Ψωμιάδη. Δεν μπορεί να είναι άμυρος ευθυνών και να μας λέει κιόλας ότι εμείς θα κάνουμε τα πάντα. Πώς θα κάνουμε τα πάντα? Ή θα είναι άμυρος ευθυνών ή θα μπορεί να κάνει τα πάντα. Ένα από τα δύο ισχύει.
Δεν μπορούμε να λέμε μεγάλες κουβέντες μόνο και μόνο για να εξασφαλίσουμε ψήφους. Η εξόρυξη χρυσού στις σκουριές καθώς και τα προβλήματα του πρωτογενούς τομέα απασχολούν την Ανταρσία. Στην πρώτη γραμμή είναι το θέμα των μεταλλίων αυτή τη στιγμή. Στη Χαλκιδική, όποιος έχει περάσει από εδώ, όποιος γνωρίζει, και θεωρώ ότι είμαστε όλοι σε θέση να γνωρίζουμε τι γίνεται, υπάρχει μια εμφύλια κατάσταση. Μια εμφύλια κατάσταση που οφείλεται σε πολιτικά κίνητρα και οικονομικά κίνητρα. Έχει στηθεί αυτή τη στιγμή ένας κύκλος συμφερόντων ανάμεσα σε συγκεκριμένα πρόσωπα, και ας μην φοβόμαστε να τα κατονομάσουμε. Είναι ο κύριος Πάχτας, είναι ο κύριος Ζωγράφος, είναι ο κύριος Τζιτζικώστας, είναι η πολιτική κυβέρνηση αυτή τη στιγμή του τόπου, μαζί με την αστυνομία, η οποία έχει το ρόλο αυτή τη στιγμή της ιδιωτικής security της εταιρείας και των πολιτικών αρχόντων, μαζί με τη δικαιοσύνη που επιλεκτικά δρά με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς, που δεν μας έχει συνηθίσει σε τέτοιους ρυθμούς, με ρυθμούς πολύ πιο γρήγορους ακόμα και από τις εποχές της 17 Νοέμβρη, να κυνηγάει ανθρώπους, καθημερινούς ανθρώπους, αγωνιστές, ανθρώπους που ενδεχομένως πριν να μην είχαν ακούσει καν τι είναι αριστερά. Και αυτή τη στιγμή είναι στους δρόμους για το δικαίωμά τους να ζητάνε γη και ελευθερία, να μην τους πάρει κανείς τη γη τους, κανείς την ελευθερία τους. Μιλάμε για fast track δικαιοσύνη, η οποία αυτή τη στιγμή μέχρι και σήμερα μοιράζονται χαρτιά στην Ιερισσό σε ανθρώπους με χαλκευμένες κατηγορίες, με στοχευμένες κατηγορίες, μόνο και μόνο για να τρομοκρατήσουν το κίνημα. Όλοι αυτοί λοιπόν έχουν στήσει έναν κύκλο, ο οποίος στόχο έχει να τρομοκρατήσει τους αγωνιστές και να στείλει ένα μήνυμα σε οποιονδήποτε θέλει να ξεσηκωθεί απέναντι στην κυβέρνηση και στα σχέδιά της. Δεν είναι μόνο δηλαδή το θέμα των μεταλλίων, είναι μια στάση που δείχνει γενικότερα ότι η κυβέρνηση έχει συγκεκριμένο τρόπο να αντιμετωπίσει αυτές τις καταστάσεις. Υπάρχουν πολλά θέματα στη Χαλκιδική. Έχουμε αγρότες, έχουμε κτηνοτρόφους, οι οποίοι πλήγονται πάρα πολύ με την πολιτική της κυβέρνησης. Πρόσφατα μάθαμε από την κυβέρνηση ότι φρέσκο γάλα θα θεωρείται των 30 ημερών. Αν κάποιος ακούσει τους κτηνοτρόφους της Χαλκιδικής, θα καταλάβει ότι στην αυξημένη πλειοψηφία τους έχουν αντίθετη γνώμη. Οι αγρότες πλήγονται συνεχώς με τα μέτρα της κυβέρνησης. Το βλέπουμε συνεχώς στα μπλόκα που δημιουργούν, στους αγώνες που κάνουν, και όποιος συζητάει μαζί τους μπορεί να αντιληφθεί ότι δεν είναι ρόδινα τα πράγματα εκεί. Υπάρχουν άλλα θέματα, πάλι περιβαλλοντικά. Έχουμε θέματα με τους χιτά εδώ στη Χαλκιδική. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο με συνεννοήσεις των νέων δημάρχων να έχουμε τον χιτά Πολυγύρου που έχει γίνει χαβούζα της Χαλκιδικής. Μέχρι και από την Νικήτη έρχονται τα λίμματα στο Πολύγυρο. Κάτι πρέπει να γίνει γι' αυτό. Πρέπει να συζητηθεί αυτό το θέμα και να βρεθούν λύσεις που να έχουν να κάνουν με το καλό του λαού, με το καλό των πολιτών και όχι με το καλό κάποιων συμφερόντων και κάποιων επιχειρηματιών που κινούνται στις σκιές παρέα μαζί με τους δημάρχους και τους τοπικούς άρχοντες. Είναι καιρός να βγούμε και να αγωνιστούμε, και είναι καιρός να αρχίσουμε να ψηφίζουμε όπως αγωνιζόμαστε. Δεν είναι δυνατόν να βγαίνουμε στους δρόμους, να βλέπουμε τον κόσμο της Ιερισσού, τον κόσμο της Μεγάλης Παναγίας, της Ουρανούπολης, όλων αυτών των χωριών, της Ορμίλιας, του Πολυγύρου ακόμα, να βγαίνει στους δρόμους και να αγωνίζεται για την ανατροπή αυτού του μορφώματος που μας κυβερνά αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είναι νομιμοποιημένη κυβέρνηση από τον κόσμο, και να μην ψηφίζει με τον τρόπο που αγωνίζεται. Εμείς λέμε ότι θα αγωνιζόμαστε για την ανατροπή. Δεν θέλουμε να συνδιαχειριστούμε την κατάσταση, δεν θέλουμε να τη βελτιώσουμε, θέλουμε να την ανατρέψουμε. Αυτή η κατάσταση δεν πάει άλλο, ας πάμε κάπου αλλού. Οι υποψήφοι περιφερειακοί σύμβουλοι Χαλκιδικής με το συνδυασμό Ανταρσία είναι ο Παναγιώτης Λέκας, η Κατερίνα Ρίγα, ο Νίκος Σανταβάς και ο Σάββας Τσελεπίδης.